αστέρι μου, τζιβαέρι μου. Τα πράγματα δεν πάνε καθόλου καλά σήμερα. Έτσι είναι όμως. Γιατί καρίζει. Γιατί καρίζει. ASMR. Γεια σας. Είμαι ο Δημήτρης και είμαι καλά. Με τόσο αστείος. Είμαι ο Δημήτρης και σήμερα κάνω τον ντεμπούτο μου στο YouTube μετά από μια τρελή επιτυχημένη καριέρα στο TikTok και ειλικρινά δεν πίστευα ότι αυτό θα ήταν το ντεμπούτο μου στο YouTube, γιατί ήθελα να κάνω έτσι βίντεο που περισσότερο έχουν να κάνουν με τη ζωή στο εξωτερικό και πώς είναι για άτομα που ίσως θέλουν να έρθουν, έτσι να μαζευτούμε όλοι εμείς οι Έλληνες του εξωτερικού που λίγο τα έχουμε παίξει. Αλλά είχε εθνικό τελικό την Πέμπτη και δεν μπορώ να μην κάνω κάποια σχόλια στον κόσμο. Αυτό δεν είναι πολύ accurate, γιατί έχει ήδη γίνει επιλογή, οπότε σίγουρα. Και μόλις συνειδητοποιήσω ότι δεν φοράω το top accessoire που πρέπει να φοράω σήμερα. Λοιπόν, αφού βάλαμε και το κασκόλ μας, ας μιλήσουμε λίγο για το background του εθνικού τελικού και των εθνικών τελικών γενικότερα. Εδώ και αρκετά χρόνια, για πάνω από σχεδόν 70 χρόνια όσο χρονών είναι και η Eurovision, πολλές χώρες έχουν θεσπίσει διοργανώσεις οι οποίες μέσα από αυτές γίνεται η επιλογή του τραγουδιού που θα στείλουν, και ορισμένες από αυτές είναι πολλών ετών. Για παράδειγμα, το Melody Festival είναι της Σουηδίας και μέσω αυτού του προγράμματος επιλέγεται το τραγούδι το οποίο θα αποσταλεί στη Eurovision. Γενικά, η πλειοψηφία των χωρών που συμμετέχουν διοργανώνουν εθνικούς τελικούς και σε πολλές, επειδή υπάρχουν πάρα πολλά χρόνια, έχει γίνει κάτι σαν παράδοση και πολλοί κόσμος, έτσι ντόπιος από την εκάστοτε χώρα, παρακολουθεί περισσότερο τον εθνικό τελικό παρά την actual Eurovision, γιατί είναι τέτοιο μέλος παράδοσης. Το Melody Festival, το φέρνω πάλι σαν παράδειγμα, ξεκίνησε το 1959, ο διαγωνισμός Eurovision ξεκίνησε το 1956 και από το 1959 μέχρι σήμερα non-stop διεξάγεται σε πολλές διαφορετικές πόλεις της Σουηδίας, γιατί ενώ πολλοί εθνικοί τελικοί αποτελούνται από μία βραδιά, το Melody Festival αποτελείται από 6 νομίζω. Ναι. Στην Ελλάδα. Η Ελλάδα μας, την πατρίδα μας, είχε αυτό το θεσμό για αρκετά χρόνια. Διεκόπη όμως βία το 2016 και με ένα πολύ δυνατό χαστούκι, θα μπορούσε να πει κανείς. Γενικά η φύση του ελληνικού εθνικού τελικού δεν έμοιαζε πάρα πολύ με των υπόλοιπων χωρών μέχρι ένα συγκεκριμένο έτος. Δηλαδή η παραγωγή δεν ήταν ποτέ τρελά υψηλή και δεν διέφερε από ένα παραδοσιακό talent show. Που εντάξει, δεν κατηγορούμε ούτε τον ραδιοτηλεοπτικό φορέα, όμως μπορούμε να πούμε ότι ο θεσμός του εθνικού τελικού δεν έχει δει και τις λαμπρότερες μέρες, για παράδειγμα το 2012, που ξέρετε όλοι για τι πράγμα μιλάω για το καταπληκτικό αυτό show στο River West. Νομίζω ότι αυτό δεν θέλει να το θυμάται κανένας. Εντάξει, δικαιολογείται. Οικονομική κρίση, αλλά ήταν λίγο αστείο, θα μπορούσε να πει κάποιος. Παρ' όλα αυτά, την επόμενη χρονιά επέστρεψε δυναμικά με παρουσιαστές τον Γιώργο Καπουτζίδη και την Δέσποινα Βανδύ, και παρόλο που δεν ήταν τεράστιο το budget, είχε δημιουργηθεί ένα πολύ όμορφο show, γιατί το θυμάμαι ήταν ο πρώτος εθνικός τελικός που είδα και ήμουνα 9 χρονών. Ναι. Και ενώ δεν υπήρχε πολύ μεγάλο budget, ο διαγωνισμός ήταν πολύ ωραίος. Υπήρχαν πολύ ωραία interval και opening acts. Είχε έρθει η Ρουσλάνα, είχε έρθει ο Ντίμαν Μπιλάν, είχε έρθει ο Αλεξάνδερ Ρίμπακ, είχε έρθει η Βίκη Λέανδρος και έκανε ντουέτο με την Παπαρίζου. Όποιος το σκέφτηκε αυτό είναι genius. Μετά αυτό συνεχίστηκε για άλλη μια χρονιά το 2014 και το 2015, όπου και δεν είδαμε εθνικό τελικό μέχρι και προχθές. Είχε γίνει πάλι μια βραδιά ανάδειξης τραγουδιού το 2017 με την Ντέμι. Αλλά μετά από αυτό είχαμε μόνο εσωτερική ανάθεση. Οπότε μετά την επιτυχία της Μαρίας, εγώ πιστεύοντας ότι η ΕΡΤ έχει πάρει πολύ πιο ζεστά το θέμα της Eurovision και ότι όντως θα μπορούσαμε να κάνουμε μια καλή προσπάθεια, μπας και κερδίσουμε και κάνουμε μια σωστή διοργάνωση στην Ελλάδα, κάτι πήγε λάθος εκεί. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με τον εθνικό τελικό του 2025. Γίνεται η ανακοίνωση και γίνεται χαμός, γιατί δεν το περίμενε κανείς αυτό. Και γίνονται και τα submissions των τραγουδιών. Αλλά όταν γίνονται
shortlisted, περνάνε μια τελική φάση τα τραγούδια τα οποία έχουν επιλεχθεί. Τα προβλήματα κατά τη γνώμη μου ξεκινάνε εκεί. Τα τραγούδια αυτά σε όλους τους εθνικούς τελικούς του κόσμου ανεβαίνουν στο Spotify. Ειλικρινά δεν ξέρω γιατί η Air thought against that και τα ανέβασε στο δικό της κανάλι και στο YouTube, οπότε η προσβασιμότητα δεν ήταν και η καλύτερη, οπότε ήδη έχουμε κακό promotion. Οπότε πιστεύω ότι αυτό ήταν αρκετά περιοριστικό και για τους καλλιτέχνες και για τον εθνικό τελικό. Εγώ όταν έβλεπα το Eurovision Air τι ανέβαζε στο Instagram και τα πράγματα που κάνανε, εμένα προσωπικά μ' άρεσε πάρα πολύ το πώς έκαναν τις καλύψεις γενικά και των προηγούμενων ετών και τώρα του εθνικού τελικού με έτσι ενδιαφέροντα γραφικά, δηλαδή φαινόταν ότι έδιναν αρκετή προσπάθεια και είχαν βάσει λίγο τον πύχη, δεν θα σας πω ψέματα. Αρχικά ας ξεκινήσουμε από το όνομα. Έχουμε φτάσει πλέον στο 2025. Ο διαγωνισμός έχει μεγαλώσει πάρα πολύ, οι Eurofans έχουν πληθύνει, περισσότεροι εθνικοί τελικοί γίνονται προσιτοί προς το διεθνές κοινό. Στην Ελλάδα αυτό δεν έγινε, ονομάζοντάς τον εθνικό τελικό. Πρωτότυπο. Δηλαδή από εκεί που θα μπορούσε να έχει ένα πιο ωραίο όνομα. Εθνικός τελικός. Κρίμα. Όσο για το promotion του εθνικού τελικού, άβολο. Ειδικά εκεί που διάλεγαν τη σειρά εμφάνισης, ένιωθα ετεροντροπή. Γιατί ήτανε όλο άβολο. Ένα αυτό. Δεύτερον, το ότι τους είχαν συνεντεύξεις και τους ρώτησαν έναν, τους έκαναν την ίδια ερώτηση. Πού ήσουν όταν έμαθες ότι είσαι στη 12η? Και μετά το ότι τους έβαζαν να τραγουδήσουν ακαπέλα. Αυτό ήτανε άβολο. Ήταν επίσης άβολο τα βιντεάκια που ανέβαζαν που τους ρωτούσανε αυτές τις άκυρες ερωτήσεις που ρωτούσανε πάλι τα ίδια στον καθένα. Ποιο είναι το αγαπημένο σου χρώμα? Ποιο είναι το αγαπημένο σου φαγητό? Τι σημαίνει Eurovision για σένα? Φτάνει! Νομίζω ότι το παίρνω λίγο πιο πατριωτικά από ό,τι πρέπει. Τέλος πάντων, fast forward στην Πέμπτη, φτάνουμε στη βραδιά του εθνικού τελικού. Εγώ είμαι ενθουσιασμένος γιατί περιμένω να δούμε κάτι διαφορετικό από αυτά που βλέπουμε στο Instagram. Διαφορετικά γραφικά, ένα σύστημα ψηφοφορίας να θυμίζει πιο πολύ Eurovision και να μην είναι πάλι το κλασικό ανακοινώνουμε τον νικητή. Μια παραγωγή που ξεφεύγει λίγο από το συνηθισμένο. Και δεν το είδαμε αυτό δυστυχώς. Το intro μας ήταν η Έλενα Παπαρίζου και ο Σάκης Ρουβάς, οι δύο παρουσιαστές. Να εμφανίζεται μία μαξάρα, επιβιβάζονται τα παιδιά μας και κάνουν ένα ταξίδι στο χρόνο στις συμμετοχές που εκείνοι έχουν κάνει κατά τη διάρκεια της Eurovision. Και τελικά γίνεται το reveal όταν φτάνουν στο Christmas Theater ότι ο οδηγός είναι ο κύριος Φωκάς Ευαγγελινός. Μπαίνουν λοιπόν χεράκι στο Christmas Theater και παίζει το intro της Eurovision. Γιατί? Το οποίο intro το ακούσαμε 800 φορές. Δηλαδή, ρε παιδιά, δεν μπορούσατε να κάνετε ένα jingle έτσι, ειδικά για τον εθνικό τελικό? Να μην ακούμε... Και το opening act ήταν η Έλληνα Παπαρίζου με το Σάκη Ρουβά που τραγουδούσανε τραγούδια παλιά. Οκ. Κομπλέ. Εδώ βέβαια θα κάνω άλλο ένα σχόλιο. Λες και δεν κάνω τίποτα άλλο τόση ώρα. Το καθήμενο κοινό, το οποίο κατά τη γνώμη μου δεν θα έπρεπε να είναι καθήμενο, άλλη ζωντάνια φαίνεται όταν όλοι είναι όρθιοι, φαινότανε ελάχιστα. Και ακουγότανε επίσης ελάχιστα. Πράγμα το οποίο αυτόματα κατεβάζει λίγο το hype και σου θυμίζει Times COVID. Γενικά δεν μπορώ να πω ότι ενθουσιάστηκα ούτε με τη σκηνή, ούτε με τα background που παίζανε πίσω, γιατί φαινόταν 100% ότι είναι stock videos, οπότε δεν μπήκε ιδιαίτερη προσπάθεια σε αυτά, ούτε τα φώτα. Γενικά, λίγο πεσμένο vibe από την αρχή. Έχει σχολιαστεί πάρα πολύ ότι ως παρουσιαστές έκαναν πάρα πολλά σαρδάμ και σίγουρα εγώ δεν είμαι στη θέση για να το σχολιάσω και αυτό. Από την άλλη, δεν είναι παρουσιαστές. Κατ' επάγγελμα. Καταλαβαίνω ότι είναι δύο σημαντικές προσωπικότητες της Eurovision, αλλά πιστεύω ότι μετά το 2006 θα μπορούσε να μας γίνει λίγο μάθημα ότι ένας από τους δύο δεν είναι για παρουσιαστές. Γενικά το vibe ήταν πολύ στεγνό. Και ο τρόπος που μιλούσαν οι παρουσιαστές και τα πλάνα που γινόντουσαν και γενικότερα η ροή. Ήτανε πάρα πολύ στεγνή και δεν θα έπρεπε. Ύστερα έπαιξε ένα βιντεάκι με όλες τις συμμετοχές της Ελλάδας εκτός από το 1998. Εγώ εκεί πέθανα στο γέλιο. Γιατί, όσοι δεν ξέρετε τι έγινε το 1998,
Θα το πω λίγο συνοπτικά. Γενικά το 1998 ήταν η πρώτη μας κακή συμμετοχή. Είχαμε βγει 20, το τραγούδι δεν ήταν καλό, δεν είχε ακουστεί καλά και υπήρξε και γενικά δράμα μεταξύ της παραγωγής της Αγγλίας, γιατί γινόταν στην Αγγλία τότε, στο Brighton ο διαγωνισμός, και της ελληνικής αποστολής. I'm disappointed with this organized here. I'm the composer of the song. And I protest about all of this. That's why I'm not in the screen to play. My video clip, there's only one director and one photographer. Can we look this video clip, please? Μετά έγινε η παρουσίαση της Διεθνούς Επιτροπής και εκεί είχα μία ελπίδα ότι έστω και για λίγο θα αλλάξει ο διαγωνισμός στα αγγλικά. Γιατί πολλοί κόσμος έβλεπε τον εθνικό τελικό μέσω του YouTube από το κανάλι της Eurovision και γενικά τα βλέπει ο κόσμος αυτά από το εξωτερικό. Να σημειωθεί ότι βλέποντας εγώ τον εθνικό τελικό του Λουξεμβούργου την προηγούμενη εβδομάδα, μου είχε κάνει πάρα πολύ εντύπωση πόσο προσιτός ήταν στο διεθνές κοινό. Υπήρχαν υπότιτλοι σε όλα τα βίντεο που έδειχναν, ας πούμε, τους καλλιτέχνες που μιλούσαν στα λουξεμβουριανά, στα γερμανικά, στα γαλλικά. Όλες οι κάρτες ήταν μεταφρασμένες στα αγγλικά και γενικά οι παρουσιαστές, όποτε έδιναν πληροφορίες για την ψηφοφορία ή γενικά για τους καλλιτέχνες, μιλούσαν αγγλικά. Εγώ αυτό το εκτίμησα πάρα πολύ και δυστυχώς στην Ελλάδα δεν έγινε αυτό. Και δεδομένου ότι είναι ακόμη πιο δύσκολο, δεν έχουμε το λατινικό αλφάβητο, οπότε είναι δύσκολο για τον κόσμο να το διαβάσει αυτά. Ακούγονται τραγικές λεπτομέρειες, αλλά για τους Eurofans είναι σημαντικά αυτά. Οπότε ήδη έχουμε έναν διαγωνισμό ο οποίος δεν είναι δυστυχώς inclusive για όλο τον κόσμο που τον βλέπει. Και είναι κρίμα αυτό, γιατί θα μπορούσε να έχει ακόμα μεγαλύτερο κοινό. Όταν λοιπόν έγινε η παρουσίαση της Διεθνούς Επιτροπής, παρατήρησα ότι φορούσαν ακουστικά διερμηνίας και έλεγα, ρε παιδιά, φέρατε κόσμο από όλη την Ευρώπη και δεν θα μας πούνε ένα καλησπέρα, δεν θα πούμε μια κουβεντούλα. Και μετά έγινε και η παρουσίαση της Ελληνικής Επιτροπής. Να σχολιάσω ότι ένα μόνο μέλος ήταν από τη μουσική βιομηχανία. Υποτίθεται ότι μια professional επιτροπή περιέχει άτομα σημαντικά της μουσικής βιομηχανίας. Συνθέτες, ερμηνευτές, παραγωγούς. Άκυρο, είχαμε άλλον ένα συνθέτη. Το κατάφερα να το πω αυτό, Σάκη. Χειροκροτήστε για τα ελληνικά μου σήμερα, παιδιά. Ξέρεις, γιατί παθαίνω depression. Depression, πώς το λένε στα ελληνικά? Ένα όνειρο βέβαια που κάποτε είχα ακουμπήσει λίγο, γιατί όταν ήμουν 12 χρονών μπορεί να είχα πάρει μέρος στη Eurovision Junior. Αυτό μου θυμίζει εμένα. Όταν ήμουν παιδιά πιτσιρικάς είχα άχτη, δεν μπορείτε να φανταστείτε, να πάω στη Junior Eurovision. Δεν είναι Eurovision Junior, παιδιά μου. Μιλάμε τώρα τρελή πετριά. Δεν πήγα ποτέ, προφανώς. Αλλά, να σου πω κάτι, μήπως αρεσό το λέω κι εγώ. Το 2014 ήταν να πάω στη Junior Eurovision, αλλά δεν πήγα τελικά. Κάτι άλλο το οποίο επίσης δεν μ' άρεσε είναι ότι μετά το performance δεν τους άφηναν καν να πούνε μια κουβέντα. Παιδιά, ελάτε να πούμε μια κουβέντα. Δηλαδή, βγαίνανε και μετά εξαφανίζονταν. Και δεν τους ξαναβλέπαμε ποτέ. Πείτε μας, παιδιά, πώς νιώθετε? Δώστε το vibe, δώστε την ενέργεια δηλαδή. Γιατί έπρεπε να είναι τόσο πεθαμένο. Λοιπόν, εγώ θα πω ότι τα τραγούδια και τα 12 ήταν ενδιαφέρον. Όλα είχαν ένα ξεχωριστό ήχο, element, φωνές. Υπήρχε διαφορετικότητα μεταξύ των 12 τραγουδιών. Το θέμα όμως είναι ότι όλα, μηδενός εξαιρουμένου, ούτε του νικητήριου, είχαν μία στεγνή σκηνική παρουσία σαν φαγητό αστροναυτών. Όπως επίσης ήταν, πιστεύω, λίγο κουραστικό το γεγονός ότι έπαιξαν και τα 12 τραγούδια μόνο κοπανιά, χωρίς ένα διάλειμμα, όχι διαφημιστικό, Παναγία μου, αλλά μια έτσι συνέντευξη μεταξύ των διαγωνιζομένων ή κάτι πιο έτσι φαν, να ανεβάσει λίγο το mood, το οποίο ήταν. Και μετά που ολοκληρώθηκαν και τα 12 τραγούδια, ήρθε η ώρα να ανοίξουμε τις γραμμές. Και γιατί να μην αφιερώσουμε 10 λεπτά να εξηγήσουμε τον κάθε κωδικό ξεχωριστά? Γιατί απλά δεν μπορούσαν να πούνε στείλτε SMS με τον κωδικό του τραγουδιού που θέλετε να ψηφίσετε στο
τάδε νούμερο, δεν μπορώ να το πω τώρα. Έπρεπε να το πούνε ένα-ένα ξεχωριστά. Όλο αυτό κράτησε 3 λεπτά. Μιλώντας για την ψηφοφορία, και θα φέρω πάλι ως παράδειγμα το Λουξεμβούργο, είχαν ανοιχτεί στην πλατφόρμα της Eurovision την επιλογή να ψηφίσεις από εκεί. Έκανε βέβαια το μήνυμα 1 ευρώ, προφανώς και δεν ψήφισα, αλλά χάρηκα που είχα την επιλογή. Στο νορβηγικό, ας πούμε, Melody Grand Prix, μπορείς να ψηφίσεις δωρεάν έναν καλλιτέχνη από μια πλατφόρμα online. Μπορώ να καταλάβω γιατί πρέπει να κάνουμε τα εύκολα τόσο δύσκολα. Επίσης, θα κάνω άλλο ένα σχόλιο. Αυτή την κινούμενη την κάρτα, την 800 ετών, ήταν ανάγκη. Είδαμε και το Σάκη Ρουβά, που πιστεύω ότι όλο το budget πήγε εκεί, στο συγκεκριμένο performance, γιατί ήταν ένα τσίκλιο καλύτερο από τα υπόλοιπα 12 που είδαμε. Και μετά δείξαμε και ένα βιντεάκι από την Eurovision 2006. Γιατί για να θυμηθούμε πώς ήταν η τελευταία καλή Eurovision που κάναμε, μήπως για να πούνε, παιδιά, μη μας κράξετε για το ότι δείχνουμε τώρα. Το 6 κάναμε και γαμώτα show. Μετά βγήκε εκεί η απαστράπτουσα Έλενα Παπαρίζου. Πολύ ωραίο το act. Φέρανε και τους OG χορευτές της, που αυτό ήταν επικό. Και μετά κλείσανε και τις γραμμές. Τέτοια 9, 8, αβολοσύνη δεν υπάρχει καν σαν λέξη, πιστεύω, αλλά δεν ξέρω πώς το περιγράψω αλλιώς. Δεν έχω ζήσει ούτε σε φωταγώγηση δέντρου στην πλατεία Ελευθερίας του Ηρακλείου Κρήτης. Ειλικρινά, η πιο underwhelming αντίστροφη μέτρηση, τελεία. Ξεπερνάμε κι αυτό. Και μετά στη σκηνή ανεβαίνει και ο Μπάρμπας, ο Θείο Evans, του οποίου και αυτού το performance ήταν πολύ καλύτερο από όλα τα υπόλοιπα 12 που είδαμε. Και είναι κρίμα, γιατί πιστεύω ότι αυτό χαντάκωσε πάρα πολλά τραγούδια. Τα χαντάκωσε όλα βασικά, αλλά λίγο παραπάνω τραγούδια τα οποία δεν ήταν τόσο δημοφιλή. Και είναι πραγματικά κρίμα, γιατί πιστεύω ότι θα μπορούσαμε να δούμε ένα πολύ καλό αποτέλεσμα και δεν το είδαμε. Τι μας λέει αυτό? Μετά βγάλαμε και μια τούρτα για την Έλενα Παπαρίζου, η οποία είχε γενέθλια, η οποία βλέποντάς τη πιστεύω ότι είχε και αυτή μεγαλύτερο budget από όλο το show, υπερπαραγωγή, και έρχεται η σειρά των αποτελεσμάτων. Εγώ πίστευα ότι θα έχουν την κάθε επιτροπή να ανακοινώνει ένα-ένα τη βαθμολογία της, να υπάρχει ένας πίνακας, να είναι έτσι πιο exciting και πιο Eurovision style. No. Και έρχεται μια κοπελίτσα, η οποία φέρνει ένα φάκελο με ένα χαρτί τσαλακωμένο. Γιώργο, μπορώ να κοιτάξω κρυφά? Γιώργο, μπορώ να κοιτάξω κρυφά. Και πέφτει και η μουσικάρα, η οποία ήταν πιο δυνατά από τις φωνές των παρουσιαστών. Και τους βλέπουμε να παλεύουν. Να ανοίξουν, να δούνε, να διαβάσουν το χαρτί. Ζορίστηκαν πάρα πολύ. Εδώ η Έλενα γιατί γρίλησε στο μικρόφωνο. Και ξαφνικά ανακοινώνουν ότι θα φέρουν τις πρώτες 3 θέσεις. Πάλι ζορίστηκαν να ανακοινώσουν τα ονόματα για κάποιο λόγο που δεν ξέρω, δεν καταλαβαίνω και νομίζω δεν θα μάθουμε και ποτέ. Όλη αυτή η διαδικασία, η οποία διήρκησε πάρα πολλή ώρα, θα μπορούσε να έχει γίνει η αντίστοιχη ψηφοφορία, να ανακοινωθεί η ψηφοφορία όπως πρέπει. Το πρώτο set από την επιτροπή νούμερο 1, το δεύτερο set από την επιτροπή νούμερο 2 και η τελική βαθμολογία από το κοινό. Έτσι ώστε να έχουμε και ένα ωραίο αποτέλεσμα και να υπάρχει μεγαλύτερο suspense. Με το να βλέπουμε τις κοπέλες να κρατιούνται έτσι, αν όλα τα παιδιά της γης πιάναν κερά τα χέρια, και με τους παρουσιαστές να προσπαθούν τόσο πολύ να διαβάσουν ένα τσαλακωμένο χαρτί. Και παιδιά, δεν μπορώ. Το show ήταν τόσο στεγνό που ακόμα και αυτή η ανακοίνωση δεν ήταν καθόλου ενθουσιώδης. Δηλαδή, τι να πω, δεν ξέρω, τα έχω χάσει. Θα μιλήσω λίγο για την Κλαβδία. Τρομερή φωνή, τρομερό τραγούδι. Προσωπικά το έχω στην καρδιά μου ήδη. Ξέρω ότι δεν θα βγει έτσι στη Eurovision, αλλά θα μπορούσε να της έχει στοιχήσει. Όπως και προφανώς στοίχησε σε άλλα τραγούδια να έχουν μια καλύτερη βαθμολογία. Αυτή η σκηνική παρουσία, αυτά τα πλάνα, αυτά τα φώτα. Γιατί. Και στο τέλος, για κάποιο λόγο, είδαμε και το recap όλων των συμμετοχών. Νομίζω αυτά είχα να πω. Έχω πιαστεί τόση ώρα που κάθομαι εδώ πέρα. Ξέρω ότι έκραξα πάρα πολύ, ξέρω ότι έπρεπε
να μην είμαι εγώ αυτός που σχολιάζει τόσο πολύ, αλλά δεν ξέρω, τα έχω μέσα μου και απλά θέλω να τα εξωτερικεύσω. Οπότε ναι, αυτά για σήμερα. Ελπίζω να μην είναι μόνο αυτό το ένα βίντεο το οποίο θα ανεβάσω και θα υπάρχει στο YouTube. Ελπίζω να ακολουθήσουν κι άλλα. Να με ακολουθήσετε στο TikTok, εκεί είμαι πιο ενεργός, είναι η αλήθεια. Και ελπίζω να τα ξαναπούμε.